καταλάβατε, ξεκινάει το δεύτερο μέρος. Συνεχίζουμε από τον Ιερό Ναό της Αγίας Κατερίνης και πάμε να δούμε τους δίδυμους καταράκτες, αυτούς τους διάσημους καταράκτες των Τζουμέρκων. Όμως δεν θα φτάσουμε μέχρι τους καταράκτες απάνω, γιατί ο δρόμος έχει καταστραφεί από την θεομηνία του Νοεμβρίου εδώ στα Τζουμέρκα. Εδώ θα δείτε την απόλυτη καταστροφή, όπως σας το λέω. Μεγάλες πέτρες, σωλήνες στον αέρα, κολόνες της ΔΕΗ στον αέρα. Ένα θέαμα όχι πολύ καλό. Βλέπετε και εσείς τώρα στους δέκτες σας την απόλυτη καταστροφή που έχει γίνει εδώ στους καταράκτες του Τζουμέρκου. Ελπίζουμε σύντομα εδώ η περιφέρεια να ξεκινήσει τα έργα για να μπορέσουμε να ξαναρθούμε πάλι να επισκεφτούμε τους καταράκτες και από κοντά.
Φεύγουμε από τους καταράκτες και πάμε στο χωριό Ελληνικό. Περνάμε πρώτα το χωριό Ραφτινέη και μετά το Ελληνικό θα πάμε να δούμε και την Ιερά Μονή Παναγίας Τσούκας, ένα αντρικό μοναστήρι. Όμως απολαύστε λίγο τη διαδρομή μέχρι να φτάσουμε στο χωριό Ελληνικό. Πριν φτάσουμε στο Ελληνικό, βλέπουμε δεξιά και αριστερά κάποια εκθέματα που έχουν γίνει από το γλύπτη του Πολυτεχνείου Θεόδωρου Παπαγιάννη. Είναι κάποια υλικά που έχει βρει από ανακυκλώσιμα υλικά και έχει φτιάξει διάφορα έτσι σχεδιάκια, πολύ ωραία. Και να ξέρετε, όταν φτάσετε στο Ελληνικό υπάρχει και μουσείο που είναι επισκέψιμο, που έχει κάποια έτσι εκθέματα πιο πολλά για να τα δείτε. Αφού διασχίσουμε το Ελληνικό, αυτό το ορεινό χωριό των Ομών Ιαννίνων, θα φτάσουμε σε ένα υπέροχο μοναστήρι που είναι κατασκευασμένο σε μια ιδιαίτερη τοποθεσία με απίστευτη θέα. Είναι το μοναστήρι της Ιεράς Μονής Παναγιάς Τσούκας. Αυτή η αντρική Ιερά Μονή βρίσκεται κοντά στο χωριό Ελληνικό και χτίστηκε το 1190 από τον αυτοκράτορα Ισάκιο Άγγελο σε υψόμετρο 760 μέτρων, δίπλα σε ένα γκρεμό με θέα την υπέροχη χαράδρα του Αράχθου. Πάμε να τη δούμε. Λοιπόν, καλησπέρα. Φτάσαμε στο μοναστήρι Τσούκας, στην Ιερά Μονή Τσούκας.
Εδώ η θέα, παιδιά, είναι καταπληκτική. Γεια σας. Γεια σου, χρόνια πολλά. Λοιπόν, σύμφωνα με την Ιερά Παράδοση, στο βράχο Τσούκας βρέθηκε η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας. Οι κάτοικοι, θέλοντας να προστατεύσουν την εικόνα, διέκτησαν σε κοντινή απόσταση ένα εκκλησάκι και την τοποθέτησαν στο εσωτερικό του. Την επόμενη μέρα η εικόνα ξαναπήγε πάλι και στάθηκε στο ίδιο σημείο που ήταν πάνω στο βράχο. Αυτό εκλήθηκε σαν θαύμα. Ήταν ένα θέλημα της υπεραγίας Θεοτόκου και έτσι ενεργήθηκε το μοναστήρι ακριβώς πάνω από τον τόπο που στάθηκε η εικόνα. Στη μέση της αυλής του μοναστηριού, όπως βλέπουμε, υπάρχει μια μεγάλη στέρνα και γύρω της εκτείνονται στην νοτιοδυτική και βόρεια πλευρά τα κελιά των μοναχών. Στην νότια πλευρά της μονής που μπήκαμε μέσα είναι το παρεκκλήσι της Παναγιάς που έχει υποστεί καταστροφή από πυρκαγιά. Το όνομα του μοναστηριού πήρε το όνομα από την κορυφή του λόφου που είναι χτισμένη, καθώς Τσιούκα ανάλτα στα βράχικα σημαίνει υψηλή κορυφή. Η Ιερά Μονή Τσιούκας καταστράφηκε το 1736 και ανακαινίστηκε το 1779. Είχε πάρα μεγάλο σπουδαίο ρόλο στην Επανάσταση του 1821. Είναι αφιερωμένη στο γενέθλιο του Θεοτόκου, εορτή 8 Σεπτεμβρίου, και είναι από τα πιο όμορφα και σημαντικά μοναστέρια της Υπήρου. Απέχει περίπου 25 λεπτά το αυτοκίνητο από τα Ιωάννινα και παρέχει μια υπέροχη θέα στον επισκέπτη προσκυνητή. Πάμε να δούμε αυτή την υπέροχη θέα, το Φαράγγι και το ποταμό Άρακτη. Πάμε να δούμε τη Χαράδρα.
Κοιτάξτε εδώ, παιδιά, θέα. Κοιτάξτε, θέα. Αποχαιρετούμε το μοναστήρι, φανταστικό μέρος. Ελάτε άμα έρθετε Τζουμέρκα, απολαύστε εδώ τη θέα, παιδιά. Η θέα εδώ είναι φανταστική.
Λοιπόν, γυρνάμε στα πράγματα. Γυρνάμε σπίτι. Τα λέμε. Πριν φτάσουμε στα πράγματα, σταματήσαμε σε ένα όμορφο πετρογέφυρο εδώ της Άγριας Χαράδρας του Αράχθου, το γεωφύρι της Πολιτσάς. Το γεωφύρι της Πολιτσάς φτιάχτηκε περίπου στα τέλη του περασμένου αιώνα, γύρω στο 1870 με 1880. Το 1881 λέγεται ότι το ποτάμι ήταν οροθετική γραμμή μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Υπήρχε στρατιωτικό ελληνικό φυλάκιο με οπλίτες ευζώνους και υπήρχε και φυλάκιο με Τούρκους.
να βρω φουρτούνες και βελά. Είδα σου καμακιτάκης κι όλο με τα μεραντάκης. Είδα σου καμακιτάκης κι όλο με τα μεραντάκης. Έλα να πάμε στο νησί, έλα να πάμε στο νησί, η μάνα σου εγώ κι εσύ. Γεια σας, Σπύρο Γλένε μου, καμάρι μου. Και στο νησί έλα να πάμε, όμορφα να τα περνάμε. Στο νησί έλα να πάμε, όμορφα να τα περνάμε. Να σε καπεταλίσα και μαζί μου θα σε πάρω, να σε καπεταλίσα. Και θα σε ζηλεύει πουλιά, όλα τα θάλασσο πουλιά. Και θα λένε στα νησιά, για σου καπεταλίσα. Και θα λένε στα νησιά, στο καπεταλίσα. Απ' την Αιγίνο στην Τιδρά κι απ' την Παρό στη Τζιά. Και στις όμορφες τις πέτσες τα βραδιά και σπέτενα. Και στις όμορφες τις πέτσες τα βραδιά και σπέτενα. Κι αν δεν είσαι στα αναθέμα να πας, εγώ καταλαβαίνω πως άλλον αγαπάς, πως άλλον αγαπάς. Έλα κάτσε κοντά μου, κάτσε στα γόνατα, γιατί ταχιά θα φύγω, θα πάω στα πρόβατα, θα πάω στα πρόβατα. Και εγώ παιχνίδια παίδω δεν μπορώ.
ένα απόσπασμα από το Γλέντι εδώ στα πράγματα. Όλα έχω. Τα πάντα. Και Γλέντι και σπήλαια και ποτάμια και γλέντια. Όλα. Αυτό ήταν. Πάμε σπίτι. Καλημέρα. Σαββάτο σήμερα. Ξεκινήσαμε για το χωριό Μελιτσουργή. Πάμε να επισκεφτούμε το χωριουδάκι αυτό και να τα πούμε εκεί.
Μόνο τη μελωδία να ακούς, δεν θέλεις τίποτα άλλο. Πιστέψτε με. Λίγα! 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 Η Λυσουργή είναι το τελευταίο χωριό του Δήμου Κεντρικών Τζουμέρκων. Συνορεύουμε με την Πράματα που είναι Δήμος Βορείων Τζουμέρκων. Είναι ένα παραδοσιακά χτισμένο χωριό με τεράστια επισκεψιμότητα, με κλίνες αρκετές, έχει ξενώνες, 2 ξενοδοχεία. Είναι το μόνο χωριό στα Τζουμέρκα που δεν υποδουλώθηκε στην τουρκοκρατία. Το 1967 γκρεμίστηκε από ένα μεγάλο σεισμό, αλλά ξανά έγινε πάλι από την αρχή. Ξαναχτίστηκε πάλι στην ίδια τεχνοτροπία με την πέτρα. Ήταν επικέντρο εδώ. Ναι. Και το 1967 τον Μάιο και το ισοπαίδωσε. Τα μόνα που έμειναν όρθια ήταν ο Άγιος Νικόλαος η Εκκλησία. Δηλαδή τα άλλα τα χωριά, δηλαδή Αγνάτα... Είχαν και τα άλλα χωριά μικρές ζημιές, αλλά εδώ ήταν το επίκεντρο και ισοπεδώθηκε. Είχε ρήγμα από πέρα, είχε ρήγμα, ναι. Και απίστευτο πραγματικά. Έμεινε ο Άγιος Νικόλαος όρθιος και το σχολείο το πέτρινο που είναι από κάτω. Και άλλα λίγα σπίτια, αλλά τα περισσότερα υπέστησαν τρομερές ζημιές όσα δεν γκρεμίστηκαν. Εσείς έχετε τουρισμό καλοκαίρι πιο πολύ ή το χειμώνα? Εμάς η full season είναι το καλοκαίρι, αλλά εδώ και αρκετά χρόνια, Χριστούγεννα, Πάσχα, Απόκριες και τα τριήμερα όλα της χρονιάς, έχουμε τεράστια επισκεψιμότητα, γιατί υπάρχουν, όπως σας είπα, 2 ξενοδοχεία, το Αγκάθι και η Κοφερίτα, και υπάρχει και το ορεινό καταφύγιο Μελισσουργών που δέχεται, έχει και εκείνο κλίνες και χώρο για σκηνές. Τι θέλω να πω. Και υπάρχει φυσικά φαγητό, καφέ. Δραστηριότητες όπως ράφτινγκ, εντάξει, εκτός από την πεζοπορία που έχει πάρα πολλά μονοπάτια. Ο ταξιδιώτης που θα έρθει εδώ να επισκεφτεί το χωριό σας, εδώ θα κάνει την πεζοπορία όπως είπατε. Ναι. Θα κάνει ανάβαση στον καταράκτη Κεφαλόβρυσο που είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος στην Ευρώπη σε ύψος. Ναι. Θα κολυμπήσει στο ποτάμι κάτω που έχει φυσικές κολυμπήθρες και είναι αρτιλώδες και το χώμα του, το πέτρωμά του, και κάνουν και αργυλοθεραπεία. Έχετε και εσείς ένα καταράκτη. Εμείς έχουμε το Κεφαλόβρυσο, ναι, που είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος σε ύψος, ναι. Και έχουμε και το Κρυονέρι, ναι, που είναι απέναντι και έχει πεζοπορική διαδρομή κυκλική. Φεύγεις από το χωριό και ξαναμπαίνεις στο χωριό. Είναι περίπου 40 λεπτά. Είναι περίπου 40 με 45, ανάλογα τη σωματική κατάσταση. Εύκολη διαδρομή. Είναι και για απλούς πεζοπόρους. Δεν είναι, ενώ το Κεφαλόβρυσο είναι πιο απότομη η διαδρομή, ωστόσο βγαίνει πάλι με βαθμό δυσκολίας χαμηλό. Επικινδυνότητα δεν έχει κανένα. Το καλοκαίρι έχει νερά εδώ? Έχει νερά, ναι, έχει νερά. Ωραία. Άρα δηλαδή το πιο ωραία δηλαδή εποχή να έρθει κάποιος εδώ είναι, μάλλον φαντάζομαι όλοι, γιατί όλοι μας λένε Μάιο-Ιούνιο. Κοιτάξτε, που δεν έχει πολύ ζέστη. Εδώ δεν έχει ποτέ ζέστη. Και το καλοκαίρι ένα σεντονάκι, μια λινή κουβερτίτσα λεπτή τι χρειάζεσαι για να κοιμηθείς. Αυτά είναι. Ωραία. Γιατί και τα νερά και τα δέντρα προσφέρουν σπουδαία δροσιά. Όσον αφορά, λέμε η σεζόν είναι το καλοκαίρι. Είναι το καλοκαίρι από το πλήθος του κόσμου. Γιατί είναι ζωντανό το χωριό, έχει εκδηλώσεις ο πολιτιστικός σύλλογος του χωριού, είναι επισκέψιμο από πολύ κόσμο και οι μελισσουριώτες που ζουν σε άλλες πόλεις έρχονται για διακοπές. Ωστόσο είναι πανέμορφη η φύση την άνοιξη, είναι άλλα τα χρώματα του φθινοπόρου και είναι άλλο το τοπίο που βλέπετε τώρα που είναι χειμώνας και που κατεβαίνει το χιόνι σιγά σιγά και αλλάζει. Και οι ορειβάτες και οι πεζοπόροι τιμούν όλες τις εποχές. Πάντως εδώ το χωριό σας είναι μέσα πληγμένο, μέσα στο έλατο, μέσα στο δάσος. Εμείς έχουμε μεγάλο ελατόδασος, σπουδαίο ελατόδασος και πολλά πλατάνια είχαμε πριν την Εγώ το θεωρώ το χωριό σας, χωρίς πλάκα, ένα από τα πιο ομορφότερα χωριά. Σας ευχαριστώ πολύ, είναι. Ναι, λόγω τοποθεσίας, έτσι. Ναι. Δηλαδή το ποτάμι, το δάσος, είναι
τα βουνά γύρω-γύρω, είστε πλημμένοι γύρω-γύρω με τα βουνά, με τα χιόνια. Εδώ είναι... Είναι η φύση, είναι άγρια βέβαια, είναι ωραία. Αλλά είναι πανέμορφη γιατί πίσω μας ακριβώς είναι η Πίνδος και αριστερά μας είναι τα Τζουμέρκα, το παρακλάδι της Πίνδου με τις κορυφές της σπουδαίες και με την ομορφιά. Αυτή είναι της Πίνδου, αυτή είναι η Πίνδος. Το αλπικό τοπίο που αλλάζει, που δεν έχει πλέον πλάστηση, είναι τα χιονισμένα κομμάτια. Έχει μια φυσική ομορφιά που δύσκολα τη βλέπεις αλλού. Αν δεν κάνω λάθος, τα χωριά των Τζουμέρκων είναι 45. Ναι, είναι 45. Και το μπερδευόμουν με το Ζαγόρι που είναι 48. Είναι 45, είναι Δήμος Βορείων Τζουμέρκων και Δήμος Κεντρικών Τζουμέρκων. Εκεί ανήκουν τα χωριά των Τζουμέρκων, σε αυτούς τους δύο δήμους. Εδώ εσείς έχετε μια επιχείρηση με καφέ, έτσι, Εμείς φαγητό. έχουμε φαγητό και καφέ. Υπάρχουν άλλα δύο μαγαζιά στην πλατεία την από κάτω με φαγητό. Και στην τελευταία πλατεία του χωριού, στην πλατεία της Παναγιάς, υπάρχει καφές. Πάλι ένα μαγαζί καφέ. Εδώ ξέρεις τι λείπει από την πλατεία, ένα πλάτανο. Να τους. Οι πλάτανοι υπέστησαν μάλλον υπέκυψαν. Αυτός εδώ? Ναι. Έλα, Αυτό που βλέπετε μπροστά σας. Αυτό, τώρα το φτιάξατε. Υπήρχε πλάτανος, εδώ είχαμε πάρα πολλούς πλατάνους. Υπέκυψαν όμως από την ασθένεια των πλατάνων και χάσαμε πολλούς. Και τώρα είμαστε σε μια διαδικασία. Και εγώ τώρα πλατεία, τώρα χωρίς πλάτανο. Ναι, τώρα είμαστε σε μια διαδικασία. Είναι γυμνή πλατεία. Δυστυχώς και τα φυτά αρρωσταίνουν και τα δέντρα αρρωσταίνουν. Ναι. Η ασθένεια των πλατάνων έπληξε πολύ την Ήπειρο. Μάλιστα. Και τώρα είμαστε σε μια διαδικασία που Εδώ βάζουμε φαντάζομαι καινούριους. όλη η πλατεία πρέπει να είναι γεμάτη παιδάκια το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι ναι, είναι γεμάτη Τραπέζια κόσμο εδώ και πέρα, ναι. Και έχουμε και πολλές εκδηλώσεις και τα μαγαζιά, αλλά πρώτα απ' όλα ο Πανηγύρια. σύλλογος. Το 15 Αύγουστο. Το 15 Αύγουστο και εκδηλώσεις άλλες σπουδές και για παιδιά και δραστηριότητες, μεγάλες συναυλίες κάθε χρόνο. Ωραία. Ναι. Άρα λοιπόν παιδιά, ελάτε Μελισσουργοί, ελάτε Τζουμέρκα για καλοκαίρι, να τα ξεχάσετε όλα. Από συμπίεση Και για τρίμερα. Να Και όλα τα ξεχάσετε τριήμερα. Αφήστε τη θάλασσα, ελάτε βουνό. Έχουμε για κολύμπι, για τους κολύμπητες στο ποτάμι. Ελάτε βουνό. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Λαμπρινή στα μούρη. και η Λαμπρινή. Λοιπόν, Ευχαριστώ πολύ. να είστε και εγώ. καλά παιδιά, θα τα πούμε συνέχεια. Σας περιμένουμε. Λοιπόν, γεια σας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Παιδιά, φεύγουμε από τους Μελισσουργούς. Και τα λέμε στο επόμενο.
Τι γλυκάκια έχετε, ωραία. Αυτά εδώ είναι cinnamon rolls με red velvet και φιστίκι. Πώς το ελληνικά. Τα κάνω και την κανέλα και τη ζάχαρη. Και κάνω και εδώ με κρέμα τυριού και lemon pie. Και εκεί χορτόπιτα και τυρόπιτα. Είχαμε και γαλατόπιτα πριν, αλλά τέλειωσε. Τι φάγανε. Τι φάγανε, μας την πήραν. Λοιπόν, είμαστε στο γεωφύρι της Πλάκας. Το πέτρινο γεωφύρι των Ζουμέρκων. Όσες φορές και να έρθω, είναι καταπληκτικό, παιδιά. Είχαμε έρθει τον Οκτώβριο πέρυσι. Δεν έχει πάρα πολύ νερό. Φέτος έχει νεράκι. Πολύ όμορφο. Λοιπόν, φεύγουμε. Πάμε πράγματα. Τα λέμε. Μπιφτεκάκι, παιδιά, γεμιστό. Από τα χεράκια του Λάμπρου. Αυτά είναι. Περιμένουμε στα παϊδάκια. Μπαράτε. Μπαράτε βιολιτζίδες. Μπορώ να τα αφήσω? Προς εμένα πιο κοντά.
Φέρω και 2 πιατάκια καθαρά. Ευχαριστώ πολύ. Οχο. Χάρη. Εάν αυτό το παϊδάκι δεν θα σας αρέσει, στη τσέπη μου θα έχω κοντεύουν 1.500 ευρώ. Τα παίρνετε και φεύγετε. Λόγος, θυμίζουμε. Θα τα πω εγώ τώρα, θα τα πω, άστε. Τα ξέρω εγώ. Σε περίπτωση δεν σας αρέσουνε, τα παίρνετε τα χρήματα και φεύγετε. Αυτά είναι. Αυτό είναι. Καλή σας όρεξη, κύριε. Να είστε καλά, κύριε. Πάρα πολύ. Τα ακούσατε? Πάμε. Ορμάμε. Ωραία, φίλε. Κοιτάξτε εδώ ποτέ, παϊδάκι. Κοιτάξτε εδώ παϊδάκι. Πω. Μπε. Τα λέμε. Θέλω κι εγώ. Περνάμε όμορφα. Σοκοπάδι έφαγε. Από παϊτάκια, ένα κοκαλάκι. Ένα κοκαλάκι. Μην ακούτε, μισό κοπάτι. Τώρα σημείο θα κάνει μπε. Λοιπόν, μετά το παϊδάκι έρχεται το γλυκάκι. Γιαουρτάκι με βύσσινο. Άιντε γεια. Άντε γεια, παιδιά. Βυσσινάκι σπιτικό. Γιαουρτάκι εδώ πέρα. Ντόπιο. Η κυρία μου περιμένει. Άιντε γεια.
Αλλά δεν πιόμαστε. Να σε δω, να σε καμαρώσω πρώτη στο χώρο, πρώτη στο χώρο. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό. Μ' αγαπάς, αγαπώ, Παναγιά μου εγώ. Πως ελαχθαρώ και σε νοιάζομαι. Πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό. Μ' αγαπάς, αγαπώ, Παναγιά μου εγώ. Πως ελαχθαρώ και σε νοιάζομαι. Πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Μ' αγαπάς, αγαπώ, Παναγιά μου εγώ. Πως ελαχθαρώ και σε νοιάζομαι. Πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό. Μ' αγαπάς, αγαπώ, Παναγιά μου εγώ. Πως ελαχθαρώ και σε νοιάζομαι. Πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Όμορφα να τα παίρναμε, όμορφα να τα παίρναμε. Στο νησί έλα να πάμε. Έλα να πάμε εκεί που λες, έλα να πάμε εκεί που λες. Έλα να πάμε εκεί που λες, που κάνουν τα πόδια φωνιές. Πώς θα με πάρει, Παναγίτσα μου μακάρι, Παναγίτσα μου μακάρι, μου τάξε πώς θα με πάρει. Χριστούγεννα στα πράγματα!
Πήραμε γαλακτομπουρικάκι εδώ από το εργαστήριο χειροποίητων γλυκών εδώ στα Πραμάτα και πάμε να πιούμε καφεδάκι. Φεύγουμε για Αθήνα. Λοιπόν, πήραμε το τελευταίο μας καφεδάκι εδώ στα Πράματα. Ήλιο σήμερα, ηλιοφάνεια και ετοιμαζόμαστε να φύγουμε. Το κοριτσάκι μου, όπως το βλέπετε, δεν θέλει να φύγει. Είναι ωραία παιδιά εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Περάσαμε πάρα πολύ καλά. Και οι ανθρώποι εδώ πέρα και όλα ήταν πάρα πολύ τέλεια. Λοιπόν, θα σας δείξω μερικά πλάνα εδώ και θα τα πούμε σε λίγο.